Η Εκάτη αποτελούσε στα αρχαία χρόνια μια σκοτεινή, μια χτόνια θεότητα. Λογικό και όλος αυτή ήταν η γυναίκα του Άδη. Η Εκάτη αποτελούσε τη θεά της μαγικής τέχνης στον κάτω κόσμο και έτσι στην περιοχή του Ηλισσού, στην περιοχή που βρίσκεται δηλαδή πίσω από τον Ολυμπίο συγκεκριμένα, χτίστηκε ένα ιερό αφιερωμένο σε εκείνη. Σιγά σιγά ο δρόμος που περνούσε από το πλάι άρχισε να ανυψώνεται συνεχώς, μέχρι που το ιερό άρχισε να επιχωματώνεται. Βρισκόμαστε πλέον στον 19ο αιώνα μετά Χριστό και το ιερό έχει πλέον εγκαταλειφθεί. Η χριστιανική θρησκεία έχει εδραιωθεί φυσικά στην Ελλάδα και επιόφωνα χτίζεται μάλιστα μια πέτρινη γέφυρα στη πλευρά, στο πλάι του ιερού. Έτσι το 1872 χτίζεται πάνω από το ιερό μια εκκλησία. Είναι η εκκλησία της Αγίας Φωτεινής. Η Αγία Φωτεινή έρχεται να ξορκίσει ουσιαστικά την θεά Εκάτη, τη σκοτεινή αυτή θεότητα, και δεν είναι τυχαίο μάλιστα, μιας και η Αγία Φωτεινή ουσιαστικά ήταν η πρώτη Αγία, μια από τις πρώτες τέλος πάντων Αγίες που πίστευσαν στον χριστιανισμό, και άρα αποτελεί ένα φωτεινό παράδειγμα για την χριστιανοσύνη, που ουσιαστικά έρχεται για να διώξει τέλος πάντων την παλαιά θρησκεία, την παλαιά σκοτεινή θρησκεία. Μέχρι το επόμενο βίντεο, φιλιά πολλά.